αποκλείεται. Αποκλείεται. Έχω αυτό το πράγμα εδώ και κάνα 6ωρο στο σπίτι μου. Είναι δικό μου. Δεν μπορώ να το ανοίξω ακόμα, να το χρησιμοποιήσω εννοώ, γιατί είμαι με τα παιδιά. Δεν έχω ξαναπάρει iPhone γιατί μια ζωή θεωρούσα ότι είναι πάρα πολλά χρήματα για ένα κινητό. Μου τάσκασε, γιατί δεν μπορώ άλλο με την κάμερα αυτής της μπακατέλας που έχω και πήγα και το πήρα. Το ότι δίνεις 1.000 και δεν έχει αντάπτορα φορτιστή, δηλαδή είναι δυνατόν τέτοιες γυφτιές? Είμαστε. Είμαι 3-4 μέρες μετά, δεν έχω προλάβει ούτε SIM να αλλάξω στο κινητό. Καθόλου, δεν έχω ασχοληθεί, έχω κατεβάσει κάτι εφαρμογές απλά και τίποτα άλλο. Πολύ καυτό τριήμερο με τα παιδιά και έχω αυτό το λουλούδι στα χέρια μου, στο σπίτι μου και δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Δεν ξέρω αν πρέπει να κάνω κάποια ρύθμιση στην κάμερα, αλλά αυτή είναι η διαφορά του παλιού κινητού, που είναι το Samsung A54 με το καινούριο, το iPhone 17 Pro. Να πω την αλήθεια, με έτσι πως με βλέπω τώρα, στο Samsung μου φαίνονται καλύτερα τα χρώματα, αλλά μάλλον κάτι μπερδεύω. Δεν ξέρω αν πρέπει να κάνω κάποια ρύθμιση στο κινητό. Σε αυτό που έχω προλάβει να δω ότι δεν με βολεύει σίγουρα είναι ότι στα iPhone δεν μπορείς να πας κάπως πίσω. Δεν έχει το κουμπάκι που έχει στο Samsung κάτω δεξιά που το πατάς και πας πίσω. Μου της πάει πάρα πολύ αυτό το πράγμα, γιατί δεν είναι εύκολο έτσι που κρατάς το κινητό να το κάνεις με ένα πάτημα. Αλλά θα το δω, θα το συνηθίσω φαντάζομαι. Αυτό είναι το σημερινό μου μακιγιάζ για να πάω να φτιάξω γίγαντες.